Υπάρχουν δύο θέματα καταρχήν με τη διαχείριση της πληροφορίας. Το ένα είναι πρώτα απ' όλα ποιες είναι οι πληροφορίες που πραγματικά αξίζει τον κόπο εγώ σε ποιες αξίζει να προσπελάσω και να αξιοποιήσω σε μια εργασία. Κάποτε είχαμε την Βρυτάνικα, τον Παύλο Λαρούς, είχαμε συγκεκριμένες εγκυκλοπαίδειες. Ήταν βίβλος. Είχαν όμως πολύ περιορισμένα λύματα, ενώ τώρα πλέον οι ηλεκτρονικές εγκυκλοπαίδειες, που είναι επίσης πολύ καλές, έχουν πολύ περισσότερο. Τα ξέρουν τα παιδιά. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Γιατί δεν τα ξέρουν, άλλο ερώτημα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ένα από τα πράγματα που πρέπει να μάθουν τα παιδιά όταν κάνουν εργασίες είναι η λογοκλοπή. Το πιο εύκολο που κάνουν τα παιδιά όταν τους βάζει μια εργασία, παίρνουν κομμάτια όπως είναι από το Ιντερνετ, τα βάζουν μέσα και το δίνουν. Εντάξει, δεν κάνανε την εργασία, μια χαρά την έκανα. Πήραν εικόνες, έτσι επειδή μπορώ να κάνω save as με το δεξί κλικ και τις κατέβασα, τις έβαλα πάνω στο PowerPoint, στο Word και ορίστε. Δεν έβαλα ούτε μία φορά αναφορά ότι αυτό είναι προϊόν το πήρα από την άλλη σελίδα και πιθανότατα υπάρχουν copyrights πίσω σε αυτό. Ή τουλάχιστον ώστε να το αποδώσει. Αυτό το μαθαίνει το παιδί και θα το μάθει σωστά μέσα από μια τέτοια διαδικασία εργασίας. Γιατί μόνο έτσι θα μάθει να σέβεται ότι αυτό δεν είναι δικό του, έτσι, είναι κάποιο άλλο. Τώρα, αν έχει μάθει να κάνει εργασίες, εγώ θα πω ότι επειδή. Εντάξει, παιδιά δεν έχω. Ωραία, θα ξεκινήσω από αυτό. Έχω πραγματικά την τύχη να κάνω επιμόρφωση σε πάρα πολλούς εκπαιδευτικούς. Και μέσα από το μεταπτυχιακό που έχω στο Πανεπιστήμιο, αλλά και από άλλα σεμινάρια που έχει τύχει να κάνω και να εμπλακώ σε διάφορες δράσεις του Υπουργείου. Λοιπόν, η εκπαιδευτική πραγματικά είναι από τα θέματα που ακούστηκε, αλλά ίσως δεν δόθηκε όση σημασία θα έπρεπε. Πραγματικά θέλουν επιμόρφωση, σοβαρή επιμόρφωση. Και όχι επιμόρφωση ως προς την τεχνολογία και τα εργαλεία. Τα εργαλεία δεν θα κάτσουν να φτιάξουν το εργαλείο. Αυτό είναι δεδομένο. Το θέμα είναι να μάθουν να το χρησιμοποιούν. Ας πούμε, υπάρχει μια στρατηγική, πολύ κλασική στρατηγική, ότι όταν θα του βάλεις να φτιάξει μια εργασία, αν είστε φιλόλογος, έτσι, αν κάνετε φιλολογία, αν ήσασταν έτσι, υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα βήματα δόμησης της ιστορίας. Αυτά τα παιδιά πρέπει να το μάθουν. Και πρέπει να το μάθουν πώς να τη χτίσουν αξιοποιώντας συγκεκριμένες πηγές, όχι άσχετες. Εγώ θα δώσω δύο παραδείγματα. Μου αρέσει να μιλάω με παραδείγματα και όχι έτσι γενικά στον αέρα. Θα πω δύο παραδείγματα. Το ένα, εμείς, επειδή μου αρέσει αυτό με το τελευταίο που μου δώσατε μια φοβερή πάσα με τη δημιουργικότητα, τη φαντασία κτλ., χρησιμοποιούμε πάρα πολύ με τα κόμιξ. Τα παιδιά κάποτε όταν τους έβαλες να. Υπάρχει πολύ μεγάλη τάση γενικά παγκόσμια να χρησιμοποιούν τα κόμιξ για να μάθουν. Όχι να διαβάσουν, να φτιάξουν τα παιδιά ιστορίες κόμιξ. Πρέπει να μάθουν όμως τι σημαίνει πλοκή. Όπως παίρνεις ένα αρχαίο δράμα που έχει μια συγκεκριμένη στρατηγική, τεχνική, αντίστοιχα τα παιδιά πρέπει να μάθουν αυτή τη δόμηση. Κάναμε στο δημοτικό. Στο δημοτικό τα παιδιά μπήκαν. Επειδή δεν μπορούσαν να ζωγραφίσουν και κολλούσαν. Εγώ δεν μπορώ να σκιτσάρω, τι κόμιξ να φτιάξω. Μπήκαν στη διαδικασία, βρήκαν χαρακτήρες έτοιμους και αυτό και εστίασαν μόνο στην ιστορία. Και ξέρετε τι βρέθηκε. Δώσαμε θέμα η ενδοσχολική βία και βρέθηκαν τα παιδιά να συνεργαστούν σε ομάδες και βρέθηκαν να γράφουν ιστορίες που όταν τα ανέλησαν οι δάσκαλοι, βρέθηκε ότι πραγματικά υπήρχε πρόβλημα ενδοσχολικής βίας στο ίδιο στο σχολείο. Εντάξει, γιατί βγάλανε πράγματα από τα ίδια τους τα βιώματα. Ήταν μια εργασία που είχε φαντασία, που είχε δημιουργικότητα, που ήταν κοντά στα βιώματά του, και ήταν και κάτι δημιουργικό, έφτιαξε. Το άλλο που λέω για την επικοινωνία, ας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένα από τα πράγματα που μπορεί να δώσει το ίντερνετ, είτε είναι εσωτερικό, είτε είναι ίντερνετ, είναι η συνεργασία για να λύσουν ένα πρόβλημα. Φανταστείτε ότι σε αυτή την τάξη μπορώ να έχω τα παιδιά και να χρησιμοποιήσω μια κλασική μέθοδο που είναι με τα post-it notes. Γράψε την ιδέα σου πώς να λύσω ένα πρόβλημα. Το παίρνω, το κολλάω. Μπορεί να γίνει σε αυτή την τάξη. Τι θα γίνει όμως, αυτό που θα τελειώσει, όταν τελειώσει το 45 λεπτό, 40 λεπτό ή οτιδήποτε, για να μείνει αυτό πρέπει να τραβήξω μια φωτογραφία. Εάν όμως εγώ χρησιμοποιήσω κάποια εργαλεία που είναι διαδικτυακά, αυτό θα γίνει σε ένα περιβάλλον είτε 2 σε έναν υπολογιστή, 3 θέλετε σε έναν υπολογιστή, 5 σε έναν υπολογιστή. Αυτή η σχέση μαθητής με υπολογιστή είναι μια εφεύρεση για να πουλάμε περισσότερους υπολογιστές ή γενικά επειδή πρέπει να βγάζουν νούμερα κάποια στιγμή. Η UNESCO το έχει βγάλει αυτό. Αλλά αυτά τα παιδιά θα κάτσουν μπροστά στον υπολογιστή, θα βάλουν κάπου σε έναν ασπροπίνακα διαδικτυακό αυτά τα post και θα μπορέσουν να το συνεχίσουν, να το πάρουν, να το σώσουν. Και όταν θα τελειώσει αυτό, θα είναι ένα ωραίο κολλάζ και μετά θα πάει να ανοίξει ένα blog, γιατί εκεί είναι η επικοινωνία, θα πήγε στη σχολική εφημερίδα ή σε ένα σχολικό wiki που κάποιος θα το στήσει, ο καθηγητής πληροφορικής. Οποιοδήποτε. Δεν είναι κάτι δύσκολο που
να το στήσει κάποιος που έχει κάποιες βασικές γνώσεις. Δηλαδή, έχω αυτό που θέλω να πω ότι όλο αυτό ισχύει που είπατε 100% εάν δεν επιμορφώσουμε τους εκπαιδευτικούς. Αν τους επιμορφώσουμε τους εκπαιδευτικούς, τότε αλλάζει. Πόσο παιδιών αναφέρεται σε σχέση με τους μαθητές δημοτικών σχολείων σε όλη την Ελλάδα? Είναι η σχέση που μιλάμε πόσοι εκπαιδευτικοί είναι επιμορφωμένοι και πόσοι δεν είναι. Αυτό. Ελάχιστα. Να μου επιτρέψετε για να το μαζεύουμε, γιατί έχουμε κι άλλες σχέδια για μετά. Η κυρία Τζάνου, την έχουμε εδώ και πολύ καιρό και είναι δικιά μας την έννοια. Πρέπει να παρακαλώ. Μπορεί να βοηθήσει λίγο και να κλείσει η συζήτηση. Το θέμα το οποίο επιχειρήσαμε να γίνει μια πρώτη προσέγγιση, μετά η κυρία δεν αλλάζει αυτό. Είναι σίγουρα πολύ σύνθετο και πολυδιάστατο. Ελπίζουμε ότι με την νέα σχολική χρονιά θα μπορέσει να οργανωθεί ένα δεύτερο κύκλο ενδεχομένως. Χαρακτηριστικό για το πόσο νέα είναι όλα αυτά τα πράγματα, παρόλο που οι νέες τεχνολογίες, σωστά, όπως το είπε, έχουν παλιώσει. Εσείς, κύριε Λετάλη, ναι. Και ότι και η εκπαίδευση είναι μια παλιά υπόθεση, αλλά πώς αυτά τα δύο παντρεύονται και πώς παντρεύονται σε κάθε επίπεδο. Χαρακτηριστικό λοιπόν του πόσο νέο τελικά μπορεί να είναι αυτό είναι το εξής. Καθώς οργανώναμε την σημερινή εκδήλωση, ήρθαμε σε επαφή και με την κυρία Παρασκευά από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς και καθηγήτρια και εκπαιδευτική ψυχολόγο και με την κυρία Γιακουμάτου, φιλόλογο και με μεγάλη εμπειρία στην επιμόρφωση εκπαιδευτικών στις νέες τεχνολογίες. Ζητήσαμε και από τις δύο, παρόλο που δεν μπορούσαν να έρθουν στη σημερινή εκδήλωση, υλικό για να το αναρτήσουμε, ενδεχομένως και να το διαμοιράσουμε για ενημέρωση. Βιβλιογραφία, ελληνική και ξένη και αρθρογραφία. Η κυρία Γιακουμάτου λοιπόν απάντησε. Δεν έχω, μάλλον λέει, κοιτάξτε το δικτυακό τόπο, τάδε, θα βρείτε μια βιβλιογραφία. Τελικά όμως λέει, δεν έχουν γραφτεί και πολλά πράγματα. Δεν έχει γραφτεί κάτι απολύτως ειδικό που να απαντά στο θέμα νέες τεχνολογίες και συγκεκριμένα πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Ίσως κάτι πρέπει να γραφτεί σχετικά. Και έτσι κλείνει το email της. Αυτά. Κυρία Αργή. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Λετάλη. Αναφερθήκατε ότι θα μπορούσαν ενδεχομένως τα παιδιά του Δημοτικού να έχουν το κινητό τηλέφωνο μαζί τους. Αυτό που εμείς ακούμε πάρα πολύ και σε πολλά άρθρα διαβάζουμε τελευταία, και ήθελα να μου απαντήσετε σε αυτό, πόσο η ακτινοβολία και πόσο αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα μπορούν να κάνουν κακό στην υγεία του παιδιού. Δεν είναι αυτό. Δηλαδή, πόσο εκτελικό μπορεί να είναι αυτό, δεν είναι στην γάμμα του, πώς το εννοείται. Το άλλο που ήθελα να πω, έτσι και λίγο σαν άποψη, λίγο με τρόμαξε, με το πω κύριε Δεσπότη. Αυτό που είπατε πριν, ότι από το τηλέφωνο, ενδεχομένως ένας γονιός θα μπορούσε να ξέρει τι παρακολουθεί το παιδί του στο σπίτι, στο ίντερνετ. Αυτό μου φάνηκε, και εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα να περάσει αυτό το μήνυμα στους γονείς, ότι είναι πολύ δυσδυτικό και πολύ ελεκτικό για την προσωπικότητα του παιδιού. Δηλαδή, αν θέλουμε να πετύχουμε πράγματα με τα παιδιά μας, όλη αυτή η αιτησμοί για τα ναρκωτικά και για το διαδίκτυο πετυχαίνουν μόνο με τη σχέση που έχουμε μαζί τους. Δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος. Τα παιδιά, θέλω να πω, δεν θα πάνε στα ναρκωτικά από μόνα, ούτε στο διαδίκτυο από μόνα. Όλα τα παιδιά μπορεί να προσεγγίσουν παρέες, αλλά ένα υγιές παιδί δεν θα σταματήσει να το κάνει. Γι' αυτό λοιπόν αυτό μου φάνηκε έτσι εσείς ειδικά που έτσι σε ακούω, Δεν ξέρω πώς το εκλάβατε, σας λέω ότι υπάρχει τεχνική δυνατότητα. Και θα ήθελα να την ξεχάσουμε. Θα την ξεχάσουμε, αλλά θα σας πω ότι φοβάμαι εδώ στο Facebook. Τα παιδιά δεν το καταβάλουν στο μέλλον. Να είστε σίγουροι ότι ξέρουν, αν το κάνετε, ότι εσείς παρακολουθείτε. Δεν το καταλάβουμε. Να το καταλάβουμε από το καταβάλουν σας, από το συνειδητό σας και από το συνειδητό σας. Δεν είναι ειδικότερο, σαν νομίζω ότι το κράνος για το ποδήλατο που είπε ο κύριος είναι κάτι... Δεν είναι αυτό το καλό κράνος και όχι παρακολουθήσει, ο δυσκολικός να είναι χειρότερο από το πραγματικό. Φίλτρα, πράγματα τέτοια. Να σας πω ότι